Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Η ζωντανή εκπομπή «Η Κρήτη μας» είναι και πάλι απόψε κοντά σας και θεωρώ υποχρέωσή μου, όχι απλώς μία φράση να πω, αλλά να ευχαριστήσω, να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εκείνους που την περασμένη Δευτέρα βρέθηκαν κοντά μας στο ξεκίνημα της νέας τηλεοπτικής περίοδου για την εκπομπή μας «Η Κρήτη μας». Φίλες και φίλοι, επειδή ο χρόνος είναι πολύτιμος, θα αρκεστώ μόνο απόψε στο ευχαριστώ και θα τρέξω, γιατί ο χρόνος μας κυνηγά, ο τηλεοπτικός χρόνος, να παρουσιάσω τον απόψινό καλεσμένο μου και την συντροφιά του, τους συνεργάτες του, στην απόψινή μας εκπομπή, στη ζωντανή. Θα το τονίζω, γιατί εδώ στο Creta Channel η εκπομπή είναι ζωντανή και θέλω να είναι πάντα ζωντανές οι εκπομπές για την κριτική μουσική, γιατί τονίζω ιδιαιτέρως τον χαρακτήρα της, ότι η μουσική μας είναι ζωντανή και παραμένει και θα παραμένει ζωντανή. Στην απόψινή λοιπόν βραδιά, φίλες και φίλοι, κοντά μας ένας καλλιτέχνης από τα παλιά. Ένας καλλιτέχνης που, παρόλο ότι δεν είναι μεγάλος σε ηλικία, ανήκει στη χωρία των παλιών, στην χωρία εκείνων που δημιούργησαν και έκαναν όνομα όντας μικροί. Και μικροί, επαναλαμβάνω, σε ηλικία. Βαγγέλης Ζαχαριουδάκης, φίλες και φίλοι. Βαγγέλη, σε καλωσορίζω. Σε ευχαριστώ που μου κάνεις την τιμή να είσαι μαζί μου απόψε εδώ και θα πρέπει να πω στους φίλους και φίλες που μας παρακολουθούν ότι το κουβεντιάζαμε χρόνια, όχι μήνες, χρόνια να είσαι απόψε σε μια εκπομπή και το θεωρώ έτσι ιδιαίτερη χαρά που βρέθηκες στην απόψινή βραδιά μαζί με τους συνεργάτες σου που αμέσως θα παρουσιάσω και στη συνέχεια θα τα πούμε. Γιάννη, ευχαριστώ και εγώ. Χάρηκα που βρεθήκαμε, έστω και καθυστερημένα, αλλά καλύτερα αργά παρά ποτέ. Καλό αργά παρά ποτέ. Δίπλα μου ο Αντώνης ο Αποστολάκης, με τον οποίο έχουμε ξανασυνεργαστεί. Καλησπέρα κύριε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Αντώνη. Καλώς σας βρήκα στην... Δίπλα από τον Βαγγέλη τον Ζαχαριουδάκη, ο Κωστής ο Καραντινός. Καλησπέρα. Να σε καλά, Κωστή. Και τελευταίος στην συντροφιά μας, ο Μανώλης ο Σκαράκης με την κιθάρα του. Καλησπέρα, Μανώλη. Βαγγέλη, ήθελα να ξεκινήσω, επειδή δεν έχουμε ξανακάνει μαζί εκπομπή εδώ στο Creta Channel, αλλού έχουμε κάνει. Θα ήθελα να πούμε 2-3 λόγια βιογραφικά, όχι για να σε γνωρίσω, όπως σε γνωρίζει. Εγώ πάντα με τις εκπομπές, και δεν είναι λόγος για το λόγο, απευθύνομαι στους νέους ανθρώπους, κυρίως. Και επειδή η κριτική μουσική, γενικά η παραδοσιακή μας μουσική, από κάποιους θέλει να μπει στο περιθώριο, θέλω να το τοποθετήσω στο περιθώριο, εγώ απευθύνομαι στους νέους ανθρώπους και θα ήθελα από τον Βαγγέλη του Ζαχαριουδάκη να μου πει πού γεννήθηκε καταρχήν. Γιάννη, γεννήθηκα στην Παναγιά Καινουργίου, με κακές εποχές τότε βέβαια μετά την κατοχή. Πολλά αδέρφια, 9 αδέρφια είμαστε. Πολυμελής οικογένεια. Ναι, πολυμελής. Ο πατέρας μου τότε 2-3 φορές κάψανε οι Γερμανοί το σπίτι του. Εγώ είχα γίνει αγέννητος τότε βέβαια. Από εκεί πήγαμε στις Μοίρες μερικό καιρό, μετά ήρθαμε Ηράκλειο και ασχοληθήκαμε αποκλειστικώς με τη λύρα. Με τη λύρα. Θα ήθελα να μου πεις πότε ξεκίνησες και πώς ξεκίνησες. Εγώ είχα Γιάννη ιστορία μεγάλη. Ήμουν τυχαία να είμαι πιο μικρός της οικογένειας. Ο τελευταίος, ναι. Και ήθελε ο πατέρα να με μορφώσει ο πατέρας μου. Δυστυχώς. Πήγε στο γυμνάσιο. Κοίταξε, δυστυχώς δεν μπορούμε να πούμε για τίποτα. Δυστυχώς, διότι αφού έβλεπε ότι εγώ δεν έκλεινα σε γράμματα, εγώ δεν ήθελα γράμματα εγώ, έπρεπε να με προωθήσει σε αυτό που ήθελα. Το λάθος της εποχής εκείνης. Μάλιστα. Θέλανε επιστήμονες. Πόσο χρόνο δηλαδή έπιασε τη λύρα? Έπιασα εγώ, τελείωσα το δημοτικό 12, πήγα γυμνάσιο 13, 14 χρονών, έφυγα τον πατέρα μου και πήγα στο Μαλεβίζι και κόβα στα φύλλα και δούλευα. 10 δραχμές την ημέρα, 15, καμιά φορά μας δίνανε μεροκάματα. Σου έδειξε κάποιος ή μόνος σου? Ουδής, ούτε μία νότα. Αυτό ήταν το παράπονο τότε, γιατί δεν υπήρχε και λιράρης. Και δεν υπήρχαν και μαγνητόφωνα. Και δεν υπήρχαν και ραδιόφωνα. Περιμέναμε Γιάννη κάθε Κυριακή 15 λεπτά, παίζαν τότε οι κουτσουρέλιδες στα Χανιά. Από το ραδιοφωνικό σταθμό. Από εκεί να ακούσαμε 1/4 κριτικά. Ό,τι άρπαζες, αυτό ήταν. Βαγγέλη, επειδή ο χρόνος είναι πολύτιμος και γι' αυτό βιάζομαι και ο λόγος είναι γρήγορος, ήθελα να σε ρωτήσω, υπάρχει διαφορά της τότε με τη σημερινή εποχή? Πολύ μεγάλη. Σε τι έγκυται αυτή η διαφορά? Στους καλλιτέχνες. Ναι. Τότε, Γιάννη μου, τη δουλειά μας την αγαπούσαμε. Τώρα είναι εμπόριο τώρα. Η λύρα είναι τώρα εμπόριο. Τότε ήταν. Όχι, ήθελα να μου πεις και τι δεν είναι εμπόριο. Ναι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, κάτι χαρακτηριστικό που να χαρακτηρίζει εκείνη την εποχή.
Κοίταξε, ο κόσμος γλεντούσε διαφορετικά καταρχήν. Διαφορετικές δισκογραφίες, άλλο πράγμα. Τότε δύο κομμάτια, δηλαδή ένα ντούμπα ο δίσκος στο μικρό δισκάκι. Παλεύανε ένα χρόνο, 2 για να το δουλεύαν, το γράψει. Τώρα έχει γίνει. Ο γάμος κρατούσε, κύριε Γιάννη, συγγνώμη που Ναι. Ο γάμος κρατούσε. Τουλάχιστον μέρες, το κατώτερο 3 μέρες. μέρες. Το κατώτερο. Τώρα είναι 3 Τώρα ώρες, είναι 2-3 ώρες, 5 Ο ώρες. γάμος δηλαδή για μια περιοχή ήταν το γεγονός της χρονιάς, έτσι δεν είναι? Βέβαια. Λοιπόν, Βαγγέλη, παράπονα είχα και στην προηγούμενη εκπομπή, πολλά λέμε, μουσική θέλει να ακούσει ο κόσμος, αλλά χρειάζονται και αυτά. Λοιπόν, με τι θα ξεκινήσουμε την απόψινή βραδιά? Με ένα σκερτό, φεύγοντας από Κάρπαθο, γιατί έχω και εκεί πολλές συμπάθειες και κρίμα που δεν βλέπουν, που αγαπούν πιο πολύ τα κριτικά του μας. Κρίμα Το που ξέρω, δεν το βλέπουν. ξέρω. Τα κανάλια. Σου είχα πει κάποτε που είχα πάει και ήσουν εκεί και έπαιζε σε κάποιο γλέντι. Πάμε λοιπόν. Ένα κομμάτι που φεύγοντας από την Κάρπαθο, το έβγαλα το κομμάτι στο καράβι αυτό. Θα το αφιερώσουμε στην Κάρπαθο. Το αφιερώσαμε. Και ως όσους Καρπαθιώτες ζουν εδώ στο Ηράκλειο ή στην Κρήτη. Εντάξει. Πάμε λοιπόν. Έλα πες μου νεράιδα του γυαλού, πες μου νεράιδα του γυαλού. Πες μου νεράιδα του γυαλού, κάνε πονείς για μένα. Νεράιδα μου, κάνε πονείς για μένα. Έλα για να ξοπλιάζω με το νου, για να ξοπλιάζω με το νου. Για να ξοπλιάζω με το νου, ξαγαπιστά γραμμένα. Άντε σαμάξ, αγάπηστα γραμμένα. Έλα πόνο, θα σε σκέφτομαι, πόνο θα σε σκέφτομαι. Πόνο θα σε σκέφτομαι, όχ, μα είναι γλυκός ο πόνος. Νεράιδα μου, όχ, μα είναι γλυκός ο πόνος. Έλα γιατί σε πάντα μες στο νου, γιατί σε πάντα μες στο νου. Γιατί σε πάντα μες στο νου, κι εγώ δεν νιώθω μόνος. Πόνο όταν σε σκέφτομαι, όχ, μα είναι γλυκός ο πόνος.
μιθάρεις. Παλιά μ' αγάπη μιθάρεις πως σου έχω ξεχασμένα. Άντε σαμάν πως σου έχω ξεχασμένα. Πάντα θυμούμαι τα παλιά. Πάντα θυμούμαι τα παλιά που έχουμε περασμένα. Άντε σαμάν που έχουμε περασμένα. Πως είσαι αγάπη μου μακριά, πως είσαι αγάπη μου μακριά. Πως είσαι αγάπη μου μακριά, με τρώγε να μαράζει. Αγάπη μου με τρώγε να μαράζει. Και ένα μαχαίρι δίκοπο, και ένα μαχαίρι δίκοπο. Κι ένα μαχαίρι δίκοπο καθημερινός με σφάζει. Αγάπη μου καθημερινός με σφάζει. Από όταν χωρίσαμε, από όταν χωρίσαμε, πενταμόρφε μου κρίνε. Μέρα και νύχτα προσπαθώ να θυμηθώ ποιος είμαι. Αγάπη μου, να θυμηθώ ποιος είμαι. Ήτανε συνεχόμενα, έτσι. Συνεχόμενα. Αυτά είναι δικά σου όλα. κομμάτια. Όλα απόψε θα τα ακούσεις, δεν παίζω κανένα ξένο. Πολύ ωραία. Ήθελα, επειδή θέλω να κάνουμε το διάλειμμα με ένα μικρό κομμάτι, διάλεξε ένα μικρό κομματάκι. Μικρό. Δίλεπτο, τρίλεπτο. Ναι, ήθελα να σου ρωτήσω όμως κάτι πριν πάμε σε αυτό το κομμάτι και στη συνέχεια διαφημίσεις. Πιστεύεις, Βαγγέλη Ζαχαριουδάκη, ότι τα σημερινά. Μίλησες ότι περιμένατε να ακούσετε τον Κουτσουρέλη από τα Χανιά την εποχή εκείνη. Ναι. Πιστεύεις εσύ, ένας καταξιωμένος καλλιτέχνης, ότι σήμερα τους νέους καλλιτέχνες τους έχουν επηρεάσει τα σημερινά ακούσματα?
όσον αφορά τη σύνθεση. Όχι, τις έχει επηρεάσει κάτι άλλο. Θέλουν με το που θα μάθουν 5 πράγματα να γράψουν τη δισκογραφία και είναι λάθος. Μεγάλο λάθος. Και πιάνε το κομμάτι του Γιάννη, το κομμάτι του Αντώνιου καθενούς και είναι το κακό ότι δεν το μαθαίνουν καλά και να το παίξουν, αλλά όπως το βγάλει βράσει. Πάμε ένα μικρό κομμάτι. Και λυπάμαι γι' αυτό. Θα τα πούμε στη συνέχεια. Έχουμε, αλλά ένα μικρό παιδί είναι τρίτο να παίξω ένα μικρό. Ναι. Ή να παίξουμε καλά, τι θέλεις. Ό,τι νομίζετε εσείς, αλλά να μην μας πάρει ο χρόνος. Ποιος νόμος τα παγορεύει γλυκά στα μάτια να σε κοιτώ. Πες μου ποιος νόμος τα παγορεύει γλυκά στα μάτια να σε κοιτώ. Καμιά δεν κάνω παρανομία να σε θαυμάζω να σ' αγαπώ. Καμιά δεν κάνω παρανομία να σε θαυμάζω να σ' αγαπώ. Για κάθε πράξη υπάρχει νόμος, μα δεν ισχύει στα μάτια όμως. Αφού μ' αρέσεις θα σε θαυμάζω, με τις ματιές μου θα σ' αγκαλιάζω. Κοιτάζεις γλυκιά μου αγάπη και κάπου χαμόγελας. Σαν με κοιτάζεις γλυκιά μου αγάπη και κάπου χαμόγελας. Να ξέρεις πόσο υποφέρω, μα δεν με νοιάζει μη κι ας με τυραννάς. Να ξέρεις πόσο υποφέρω, μα δεν με νοιάζει κι ας με τυραννάς. Για κάθε πράξη υπάρχει νόμος, μα δεν ισχύει στα μάτια όμως. Αφού μ' αρέσεις θα σε θαυμάζω, με τις ματιές μου θα σ' αγκαλιάζω. Αντικαζότανε γλυκιά μου αγάπη, όσοι σου ρίχνουν γλυκές ματιές. Αντικαζότανε γλυκιά μου αγάπη, όσοι σου ρίχνουν γλυκές ματιές. Με κρατούμενους χιλιάδες μάτια θα ήταν γεμάτες οι φυλακές. Με κρατούμενους χιλιάδες μάτια θα ήταν γεμάτες οι φυλακές. Για κάθε πράξη υπάρχει νόμος, μα δεν ισχύει στα μάτια όμως. Αφού μ' αρέσεις θα σε θαυμάζω, με τις ματιές μου θα σ' αγκαλιάζω. Αφού μ' αρέσεις θα σε θαυμάζω, με τις ματιές μου θα σ' αγκαλιάζω. Έχετε τα κέφια σας απόψε, Ευαγγελία. Οι ρατσίδες να φύγουν. Πάντα τα έχουμε, Γιάννη. Ωραία, μπράβο. Φίλες και φίλοι, μείνετε μαζί μας μετά τα διαφημιστικά μηνύματα και πάλι ο Βαγγέλης Ζαχαριουδάκης και οι συνεργάτες του. Φίλοι, εδώ με τους καλλιτέχνες κριτικής μουσικής της διαφημίσεις. Και θα ήθελα, όχι να σας ζητήσω συγγνώμη, να πω ότι οι πολλές διαφημίσεις δείχνουν ότι ο κόσμος αγαπά την κριτική μουσική Βαγγέλη Ζαχαριουδάκη και θέλει να διαφημίζεται σε αυτές τις στιγμές. Λοιπόν, θα ήθελα να ξεκινήσω το δεύτερο μέρος της εκπομπής, Βαγγέλη, με την απουσία σου και από τη δισκογραφία, αλλά και από τα κέντρα τα κριτικά. Ξέρω ότι έχεις γυρίσει όλο τον κόσμο και συνεχίζεις να πηγαίνεις και στο εξωτερικό. Ξέρω ότι δεν έχεις σταματήσει ακατάπαυστα συνεχώς να παίζεις σε γλέντια, σε διάφορες κοινωνικές εκδηλώσεις, αλλά λείπει κυρίως η δισκογραφία η δική σου, το λόγο, αλλά και η παρουσία σου σε κριτικά κέντρα και εδώ στο Ηράκλειο, αλλά και σε άλλα μέρη. Ναι. Η παρουσία στα κέντρα πιστεύω ήταν καλά.
είχα ζήσει καλές εποχές, 20 χρόνια δούλεψα εδώ Αθήνα, σε όλο τον κόσμο, δηλαδή στα κέντρα τώρα μιλάμε Χανιά, Ηράκλειο, Αθήνα. Ακριβώς, ναι, γι' αυτό είπα σε όλη την Κρήτη. Η καρέκλα, δόξα τω Θεώ, είναι πληρωμένη καλά. Λοιπόν, τώρα ευκαιρία να δώσω στην ευκαιρία σε άλλους συναδέλφους, μικρότερους, να δουλέψουν κι αυτοί. Όσο για τη δισκογραφία, περιμένω μπας και κοπάσουν οι ζωντανές οι δισκογραφίες. Αλλά δεν βλέπω να κοπάσουν και οπότε θα αναγκαστώ να μπω στο στούντιο σύντομα. Το μπας και σταματήσουν να δούμε, να δουλέψουμε και λίγο, να βγάλουμε κανένα κομμάτι καινούριο, δικό μας κομμάτι. Δεν βλέπω να σταματάνε, οπότε... Υπάρχει υπερπαραγωγή, Ευαγγέλη. Έτσι είναι. Δεν ξέρω ο Αντώνης αν συμφωνεί στην υπερπαραγωγή, που είναι ένας παλιός, ας πω. Ας χρησιμοποιήσω αυτή την έκφραση. Τι να πούμε τώρα. Καθένας έχει τη γνώμη του βέβαια. Δεν μπορούμε να πιέσουμε τον οποιοδήποτε. Ναι. Όχι, δεν... Εν πάση περιπτώσει, όλα χρειάζονται. Εντάξει, έχουν βγει και νέοι καλλιτέχνες πάρα πολύ καλοί. Τώρα έχει προς τα εκεί κλείνει. Όχι, κοίταξε, όχι ο δίσκος για το δίσκο. Ναι, καλό θα είναι να γράφουμε ένα δίσκο. Καλό θα είναι να γράφουμε ένα δίσκο, όπως λέει και ο φίλος μου Βαγγέλης, και να είναι δικά σου κομμάτια. Έτσι. Και να μην είναι από εδώ και από εκεί, ας πούμε. Και εντάξει. Ζωντανές εκπομπές τώρα. Κοίταξε, εγώ θα πω στο Βαγγέλη να παίξει κάτι τώρα, αλλά γυρίζουμε τη συζήτηση συνήθως και σε τέτοιες εκπομπές, αλλά και σε άλλου είδους εκπομπές, πάνω εκεί. Και ο λόγος που γυρίζουμε εκεί είναι αυτός που είπα προηγουμένως. Γράφουμε ένα δίσκο για να πούμε ότι γράψαμε δίσκο. Γράφανε δίσκο μάλλον οι παλαιότεροι όταν είχαν κάτι να πούνε. Ναι, έτσι δεν είναι. Αυτή είναι η διαφορά. Αυτή είναι η διαφορά. Ακριβώς. Πάμε, Βαγγέλη. Λοιπόν, η διαφορά αυτή, για να τελειώσω το κύκλο. Όντως πράγματι υπάρχουν συναδέλφοι και γεράρτες και λαγουτίατες φοβεροί Γιάννη, δηλαδή με δυνατότητες, όχι αστεία, αλλά πρέπει να δουλέψουν. Όχι ετοιματζίδικα, όχι έτοιμα. Να κάτσουν να δουλέψουν. Αν δεν μπορούν να βγάλουν 12 κομμάτια, 13 βάζει ο δίσκος, βγάλε 2-3, να παρουσιάσει κάτι. Δε αδερφέ, παρουσιάσει κάτι. Ναι, όχι ετοιματζίδικα συνέχεια. Γιατί λυπάμαι πάρα πολύ Γιάννη, θα το πω, η αλήθεια είναι πικρή, αλλά εγώ πάντα τη λέω, δεν με κολώνει τίποτα. Αν συνεχίσουν έτσι, λυπάμαι πάρα πολύ που θα το πω, αλλά γλίγορα θα έχουμε κακά αποτελέσματα. Πολύ γλίγορα. Στο θέμα της μουσικής μας. Δεν παράγεται τίποτα, παρά ανασκευάζουμε τα παλιά επιτυχίες. Εγώ ερχόμουν σήμερα το πρωί με τα Max και βάλω ένα γνωστό σταθμό και ακούω ένα κομμάτι αυτού του μεγάλου τραγουδιστή και του άρχοντα της Κρήτης, του Μανιά, και πίστεψέ με, στενοχωρήθηκα. Με ποια τόλμη το γράφεις από δεν μπορεί να πιάσει στο 1/10. Προσγειώσει. Ρετρό, η εποχή ρετρό. Δηλαδή όταν δεν έχουμε κάτι να πούμε, αναζητάμε περασμένα μοτίβα. Πάμε λοιπόν, Βαγγέλη. Παραγγείλα και κάτσε στο μπαλκόνι. Όπα και κάτσε στο μπαλκόνι να σου κρατάει συντροφιά. Να σου κρατάει συντροφιά τις ώρες που είσαι μόνη. Για σένα, αχ για σένα έχω την καρδιά παλάτι καμωμένη. Όπα, παλάτι καμωμένη και έβαλα την αγάπη σου, αχ, βάλα την αγάπη σου κι ώστε να ζω δεν βγαίνει.
χρόνια σ' αγαπώ και θα σε περιμένω. Και θα σε περιμένω κι αν χρειαστεί καλό γερό σε μοναστήρι μπαίνω. Σαν θυμηθώ τ' αγάπη σου, σαν θυμηθώ τ' αγάπη σου, ο ύπνος δε με πιάνει. Όπα, ο ύπνος δε με πιάνει, φεύγει ο νους μου κι έρχεται παρέα να σου κάνει. Με μια φωτογραφία σου, μια φωτογραφία σου περνάω το καιρό μου. Όπα, περνάω το καιρό μου κι αναστορούμε τα παλιά, σαν να σε βλέπω μπρος μου. Με μια φωτογραφία σου, με μια φωτογραφία σου, στεκώ και κουβεντιάζω. Όπα, στεκώ και κουβεντιάζω, μα είναι χαρτί και δε μιλεί. Είναι χαρτί και δε μιλεί και βαριά να στενάζω. Συγχαρητήρια, μπράβο σας. Βαγγέλη, είσαι από τους ανθρώπους που τιμούν το ριζίτικο, αλλά και από τους ανθρώπους που
τραγουδάνε καλά ριζίτικο. Θα ήθελα στο σημείο αυτό, πριν κλείσουμε το δεύτερο μέρος της εκπομπής, να κάνεις μια επιλογή και να μας πεις ένα ριζίτικο. Δεν το είχαμε προσχεδιάσει, αλλά τώρα αυτή τη στιγμή το σημείωσα εδώ, γιατί μόνο ξέρω ότι έχεις γράψει ένα ωραίο ριζίτικο. Δεν ξέρω αν θες να πεις αυτό. Ειλικρινά θα το πω στους τηλεθεατές, ότι δεν έχουμε μιλήσει πριν. Έχεις γράψει ένα ριζίτικο, δεν ξέρω η στίχη αν είναι δική σου, δεν θυμάμαι, στο δίσκο. Για το Βενιζέλο. Ναι. Δική σου είναι η στίχη. Ανεκατευμένη με κάποιο άλλο. Με κάποιο άλλο. Θα μας το πεις. Ναι. Παρόλο που είναι Δευτέρα και ο λαιμός το τριήμερο είναι κουρασμένος, όπως πάει, δεν πειράζει. Ναι. Θεέ μου και να του κόσμου οι πόρτες να σηκωθούν, που νεοί να σηκωθούν οι νεκροί. Ανδριωμένη να'ρθεί κι ο Βένιζε, να'ρθεί κι ο Βένιζελο μας. Πάλεψε με το χάροντα και θα τον ενικήσεις. Λευτέρη Βενιζέλε μας πιο πίσω να γυρίσεις. Την άφησες στο πέθος βουτυγμένη, όπως την έχει θάλασσα λευτέρη κυκλωμένη. Βενιζέλε μας, ο πίσω να γυρίσεις, να δεις μια Κρήτη που άφησες, πως δεν θα τη γνωρίσεις. Σε Βενιζέλε μας, σηκώ από τα κροτήρι, εσύ ποτέ δεν χάλασες στους κριτικούς χατήρι. Μπράβο, Χίλη. Από τα τραγούδια που όταν τα πρωτάκουσα και σαν μουσική και σαν εκτέλεση, αλλά και σαν στίχος, δεν λέω γιατί, μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτό δεν μας κάνει την ώρα της τώρα. Δεν πρέπει να το παίξεις, θα το παίξεις μετά τις 2. Και όσο για τη Δευτέρα, νομίζω πως είναι Σαββάτο. Πολύ ωραία, καλά το είπες, Αντώνη. Φίλες και φίλοι, μείνετε μαζί μας, ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και στη συνέχεια και πάλι μαζί ο Βαγγέλης Ζαχαριουδάκης με τους συνεργάτες του. Μέρος της εκπομπής. Βαγγέλη Ζαχαριουδάκη, πιστεύω ότι μπορούμε να κουβεντιάζουμε για τη μουσική μας
και για τα καλά και για τα κακά της, ώρες ολόκληρες. Όμως ο κόσμος που μας παρακολουθεί, ήδη έχω εδώ στην τσέπη μου πολλές μαντινάδες, διάβασα στο διάλειμμα που πήρανε, τους ευχαριστούμε πάρα πολύ, αλλά θέλουμε να ακούσουμε μουσική. Και θα πρέπει να πω ότι από τη μια ευχαριστιόμαστε που υπάρχουν πολλές διαφημίσεις σε αυτήν την εκπομπή, όχι στη δική μου την εκπομπή, στην εκπομπή της κριτικής μουσικής. Και απ' την άλλη έχουμε κάποια στενοχωρία γιατί δεν μας δίνεται ο χρόνος να παίξουμε πολλά κομμάτια. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο δεν θέλω άλλη κουβέντα, πάμε γρήγορα σε κάποια... να το βγάλει το κανάλι σε κάποια σειρά από σιρτά θέλω τώρα, έτσι. Ευχαριστούμε τον φίλο από το ΕΕ που μου πήρε για τις μαντινάδες και τους αφιερώνουμε σε όλο τον κόσμο που μας ακούει. Να είσαι καλά. Όσο κι αν κλαίω κι αν πονώ, όσο κι αν κλαίω κι αν πονώ κι αν κρύφω μαραζώνω, άντε σαν μάνα κι αν κρύφω μαραζώνω. Είναι για την αγάπη σου, είναι για την αγάπη σου. Είναι για την αγάπη σου και δεν το μετανιώνω. Άντε σαν μάνα και δεν το μετανιώνω. Το μυστικό μου έπρεπε να στο χαλαιωμένο, να στο χαλαιωμένο. Δεν κατέχαν μ' αγαπάς. Μα δεν κατέχαν μ' αγαπάς και το κρατώ κρυμμένο, και το κρατώ κρυμμένο. Για
για το χατήρι μιας φίλιας. Για το χατήρι μιας φίλιας που μ' άφησε σημάδια, όχι η αγάπη μου που μ' άφησε σημάδια. Τραγούδι κάνω το καημό. Τραγούδι κάνω το καημό και ξενυχτώ τα βράδια, όχι αγάπη μου, και ξενυχτώ τα βράδια. Είχα δίκιο που είπα προηγουμένως ότι έχετε τα κέφια σας απόψε. Έτσι. Ρακί πήραμε κι Δεν είναι Ιρακή, δεν είναι Ιρακή. Ναι, Μανώλη, Λοιπόν, συνεχίζουμε. Λίγα λόγια είπαμε στο τελευταίο μέρος. 3 λεπτά είναι περίπου. Όχι, έχουμε πολύ χρόνο. Έχουμε, να παίξετε και κάτι ακόμη. Ένα ακόμα. Ναι. Και θέλω να κλείσετε με κάτι που εσείς κρίνετε. Αλλά έχουμε άλλα 2 κομμάτια να παίξουμε. Άλλα 2. Ναι. Πάμε λοιπόν, γιατί πήρε ένας φίλος μου τώρα παρτίδο τηλέφωνο και θέλει ένα κομμάτι να το παίξω. Να μας πεις από πού πήρε τηλέφωνο. Γιατί εμένα δεν μου είπε. Εγώ μίλησα στο τηλέφωνο. Τέλος πάντων. Πάμε λοιπόν. Χαρισμένα σε όλους. Έχουμε 2 κομμάτια είπαμε ακόμα, έτσι. Ένα πολύ μικρό και ένα... Μεγάλο. Θα μισούσε μεγάλο. Το μικρό να παίξουμε τώρα το... Δεν ξέρω. Εσύ τι προτιμάς. Με τι θες να κλείσεις. Τα 2 μικρά. Ωραία, παίξε και τα 2. Παράπονο, είναι παράπονο να ζω, αμάν, αμάν. Είναι παράπονο να ζω, πάντα δυστυχισμένος, πάντα δυστυχισμένος. Για μια αγάπη απέχασα, αμάν, αμάν. Για μια αγάπη απέχασα, να μείνω πληγωμένος, να μείνω πληγωμένος. Μετανιώνω στη ζωή,
αρρωστήσω και γνώμη δεν αλλάζω, και γνώμη δεν αλλάζω. Για τη δική σου την καρδιά για τη δική σου την καρδιά τα πάντα θυσιάζω, τα πάντα θυσιάζω. Βαγγέλη, δεν είχα σκοπό να σε ρωτήσω, αλλά τώρα ακούγοντας αυτό το τραγούδι είναι μια παλιά επιτυχία, έτσι δεν είναι? Τι είναι αυτό το τραγούδι για σένα? Από τους εθνικούς ύμνους του Βαγγέλη. Τόσο πολύ το έχω πεσμένο και το έχω τελευταία εγκαταλείψει και το βαρέθηκα. Αλλά το ζητάει ο κόσμος. Ναι, ακριβώς αυτό ήθελα να πω. Λοιπόν, να μας παίξει το τελευταίο κομμάτι και στη συνέχεια να χαιρετήσουμε και εσάς και τον κόσμο μας. Εντάξει. Τι θα είναι, Βαγγέλη? Ένα μπάλο. Ένα μπάλο. Πάμε λοιπόν. άκρη του γυαλού ξημέρωμα με πιάνει, γιατί έχω μείνει μοναχός στις λύπης στο λιμάνι. Κύμα φέρε μου κοντά μου την αγάπη την παλιά μου, γιατί έχω μείνει μόνος και με μαραζώνει ο πόνος. Με παραπονώ της θάλασσας το κύμα και μόνος αρωτιόμουν, Θεέ μου δεν είναι κρίμα. Κύμα φέρε μου κοντά μου την αγάπη την παλιά μου, γιατί έχω μείνει μόνος και με μαραζώνει ο πόνος. Σου με πλήγωσε και έβγαλα μαύρο δάκρυ, γι' αυτό θα μείνω μόναχος σε νους γυαλού την άκρη.
αγάπη την παλιά μου, γιατί έχω μείνει μόνος και με μαραζώνει ο πόνος. Πάρα πολύ ωραία. Βαγγέλη Τσακαριουδάκη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μου κάνεις την τιμή να είσαι μαζί μου απόψε στη ζωντανή εκπομπή «Η Κρήτη μας». Να σου ευχηθώ να είσαι πάντα γερός και γρήγορα να μας ξανάρθεις με καινούργια τραγούδια, να τα παρουσιάσουμε από εδώ από την εκπομπή. Να είσαι καλά, Γιάννη, και εγώ ευχαριστώ και εσένα. Όλα αυτούς τους αφανείς ήρωες που είναι πίσω στις κάμερες, το κανάλι σας, πάντα επιτυχίες και μεγάλη ακροαματικότητα. Μακάρι να βλέπω όλη η Ελλάδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Να ευχαριστήσω και τον φίλο μου τον Αντώνη Αποστολάκη. Και εμείς ευχαριστούμε. Να είσαι καλά, Αντώνη. Τον Κώστα τον Καραντινό και τον Μανώλη το Σκαράκη που μου έκανα και αυτή τη τιμή να είναι μαζί μας απόψε. Και να τους ευχηθώ και αυτούς καλές και πολλές επιτυχίες. Φίλες και φίλοι, και σε εσάς πολλές ευχαριστίες που και απόψε μείνατε μαζί μας στη ζωντανή εκπομπή Κρήτη μας. Εμείς θα είμαστε και πάλι μαζί σας την επόμενη Δευτέρα την ίδια ώρα. Καλή σας νύχτα.